Όταν μιλάω για ταχύτητα έχω μεγάλο στόμα. Ποντάρω τα λεφτά μου και τα παίρνω πίσω βρώμα. Και χώμα τρως ακόμα καρμπιλάτερά σου έχω μπόμπα. Φτιαγμένο μοτέρ έτοιμο για κόντινα. Όπως ο μαύρος αετός αλωνίων δίχως τα φώτα. Μηχανάκι που γαμά χωρίς καπότα. Κυλώντας πάνω στην ασφαλτό. Κάνω συχνά τον αντίπαλο να παίρνει πουλό. Κάποιοι πουλάνε τα σπίτια τους για μοντέλ για να πάρουν ένα Γιαμάχα έτσι για τρέλα. Το μηχανάκι σου βάρεσε μπιελαστρό στο πάνω στην αποβάθρα και τη θάλασσα δώστο. Σκοτόστρα, κοντανή SR500. Δίχρονο μοτέρ που πιάνει χιλιόμετρα τόσα. Τόσα δεν φτάνει το κεφάλι σου να βάλει μωρή κλώσσα. Κατά τις 11 η κράνε στημένη και το τσακάλι στο γκαράζ δεν περιμένει. Είναι Honda RR 900 και πες του πιτσιρίκ τον τερματισμό τα αρχίδια μου να πάρει. Στην εκκίνηση ποτέ δεν πατινάρει. Ανοίγει πρώτη, Δευτέρα, Τρίτη τσίτα μπουρί. Κάνε στην άκρη μωρή, κάνε στην άκρη μωρή. Χθες το βράδυ μαζευτήκανε τραμπούκι για να δουνε μια GS εξαρχιλιάρα Σουζούκι που βγάζει σκόνη. Το πουλί σου το σηκώνει και όποιο μηχανάκι είναι από πίσω της νυχτώνει. Στην κόντρα δεν φοράμε κράνο στο κεφάλι. Εκτός αν θέλεις να σε φνάζουμε καρναβάλι. Και πάλι αν είσαι το ρεμάλι που καβαλάει το τσάλι. Πάντα στα αρχίδια σου το κόκκινο φανάρι. Φουλ στην κάβλα, πάντα Γιαμάχα. Κολοπειραγμένα ζεντάκια παλιό μαλάκα. Περάσανε τα χρόνια. Στη νέα είσοδο πριν έρθει αστυνομία μιλάγανε τα πιστόνια. Έχω δει και μία κόντρα μαγκάκο πάνω σε ράγες. Ήταν δύο εντούρο που τότε παίξανε τις άδειες. Καλά ματιανά μηχανάκια γαμάνε φάρες. Και μην κολλάς με αυτά που λένε οι παραμυθάδες. Παίζουνε πάντα τα λεφτά. Σ' αυτό το τομέα σε κυνηγάνε μπατσικά. Η πίσω θέση σου δεν είναι για μουνιά. Είναι για να ξαπλώνεις σανίδα για χιλιόμετρα. Το μοτέρ πασαίνει στράψη. Το μηχανάκι στα 250 και κάτι μέτρα έχει σπάσει. Βαράνε κόφτες την Τετάρτη. Δώσ' το, αυτό για σένα που έχεις μέι το 80 δηλωμένο 50 και σου καίει λάδι. Αυτό για σένα που έχεις Honda GLX 90 και γυρνάς όλο το βράδυ. Αυτό για σένα που θες μια σαμουράι και αν έχεις και τα φράγκα τότε το όνειρο γαμάει. Αν δεν κατέχεις το μάμαλο τότε χέστα και τράβα να κάνεις μπουρδέλο τσάρκα με τη Βέσπα. Κοίτα τι πέρασε μια μηχανή με νικελωμένη ζάντα που στο κέντρο είχε χει. Η πινακίδα ήταν καλαματιανή και έγραφα από κάτω ταχύτητα για ζωή. Ναι, σεβασμός στα παιδιά που σκοτωθήκαν. Σ' αυτούς που βιάστηκαν και το θανάτο βρήκαν. Σ' αυτούς που έκλεισαν το σπίτι τους. Σ' αυτούς που έτρεξαν